Αύγουστος 2026 δεν θεωρώ ότι θα είναι από τους πιο εύκολους μήνες. Είναι απαιτητικός. Έχουμε δύο εκλήψεις μέσα στον Αύγουστο. 12 Αυγούστου η ηλιακή έκλειψη και 28 Αυγούστου η σεληνιακή έκλειψη. Ας τον καλωσορίσουμε παρόλα αυτά. Δεν έχουμε κάνει ανάλογο βίντεο μέχρι τώρα, για τον Αύγουστο δηλαδή. Οπότε νομίζω πάμε να δούμε τουλάχιστον για την πρώτη έκλειψη στις 12 Αυγούστου, η οποία είναι ηλιακή ολική έκλειψη και νέα σελήνη ταυτόχρονα στο ζώδιο του Λέοντα στις 20 Μοίρες. Η 12η Αυγούστου λοιπόν είναι η μέρα που ίσως αλλάξει πορεία η ζωή σου. Η ολική έκλειψη στο ζώδιο του Λέοντα δεν μένει ποτέ απαρατήρητη, φέρνει ξαφνικές αποκαλύψεις, κι ας είναι νέα σελήνη, φέρνει νέα ξεκινήματα και οριστικά τέλη. Μάσκες πέφτουν, αλήθειες βγαίνουν στο φως και καταστάσεις οι οποίες ήταν στάσιμες τώρα ξεκινούν και παίρνουν ξανά κίνηση. Ο Λέοντας σου ζητά να σταματήσεις να φοβάσαι, να σταματήσεις να φοβάσαι να λάμψεις, να σταματήσεις να φοβάσαι να διεκδικήσεις όσα σου ανήκουν και να σταματήσεις να φοβάσαι μήπως φαίνεσαι μικρός και λίγος. Μερικές φορές αυτό που μοιάζει με τέλος είναι ουσιαστικά μία αρχή που δεν μπορούσες να φανταστείς ποτέ ότι θα τη βιώσεις. Εσύ, κυρίως που είσαι Ταύρος, Σκορπιός, Λέοντας, Υδροχόος, ζώδιο και οροσκόπος, είσαι έτοιμος να λάβεις αυτό όλο που πρόκειται να γίνει? Είσαι έτοιμος για όσα ακολουθούν? Η ολική έκλειψη δεν είναι ορατή από την Ελλάδα, ευτυχώς, γιατί να πούμε ότι από όποια χώρα είναι ορατή η έκλειψη ηλίου κυρίως, εκεί συμβαίνουν ακραία γεωφυσικά φαινόμενα, καιρικά φαινόμενα, γενικά δεν είναι και το καλύτερο. Έχουν αφαιρετική κυρίως έννοια, ο ήλιος είναι η ζωή, και όταν κρύβεται η ζωή δεν είναι και ό,τι καλύτερο για όλους. Και για τις πόλεις και για τα πολιτεύματα και για τους ανθρώπους, για τους οργανισμούς, κουλουπού. Εδώ να πούμε ότι αλληγορικά ή και όχι, επειδή ο Λέοντας, γενικά ο άξονας Λέοντας Υδροχόου είναι ο λαός και οι κυβερνήτες των λαών, με μία έκλειψη στο ζώδιο του Λέοντα θα δούμε ηγέτες να πέφτουν, βασιλείς με την κυριολεκτική έννοια ή και όχι να πέφτουν και γενικά πολιτικά πρόσωπα να πέφτουν κατακόρυφα. Η έκλειψη είναι ορατή από την Βόρεια Ρωσία, Ισλανδία, Γρυλανδία και την Ισπανία αν θυμάμαι καλά. Εκεί θα δούμε έντονα φαινόμενα και όσο αφορά τους λαούς και όσο αφορά γεωπολιτικά και γεωλογικά και καιρικά φαινόμενα, να το θυμάστε αυτό. Όσο αφορά την Ελλάδα, πέφτει μέσα στον 4ο οίκο της χώρας και πάμε να δούμε έτσι λίγο τι συμβαίνει εκεί. Έτσι σε αυτόν τον οίκο θα φέρει ζητήματα που αφορούν το λαό, που αφορούν τις κατοικίες, τις μόνιμες κατοικίες, τις ρίζες της χώρας και την εθνική ταυτότητα. Ο Λέοντας ζητά αναγέννηση και επαναπροσδιορισμό της εικόνας της χώρας. Θα δούμε αλλαγές σε θέματα γης και επικράτειας, ενίκεια, κύριες κατοικίες, φυσικοί πόροι, χωροταξικά ζητήματα. Θα μας απασχολήσουν έντονα το φθινόπωρο λοιπόν πρόσωπα εξουσίας ή γενικά ηγετικές φιγούρες, ζητήματα εθνικού κύρους και υπερηφάνειας. Και θα δούμε μέσα στο φθινόπωρο, ξαναλέω, ότι θα γίνει μια προσπάθεια να αλλάξει εικόνα η χώρα, να αναγεννηθεί με κάποιο τρόπο. Ίσως με τις εκλογές. Εν κατακλείδη λοιπόν, στο τέλος, είναι μια έκλειψη παύλα νέα σελήνη στο ζώδιο του Λέοντα, στις 20 Μοίρες του Λέοντα. Αφορά κυρίως το σταθερό σταυρό, Λέοντες Υδροχόους, Ταύρους και Σκορπιούς, ζώδια οροσκόπους. Γενικά να ξέρετε ότι μία έκλειψη δεν φαίνεται τώρα όπου να είναι
όσο κοντεύουμε δηλαδή προς την έκλειψη, δεν βγάζει τώρα γεγονότα, μπορεί να τα έχει βγάλει ακόμα και 12 μήνες πριν ή να τα βγάλει ακόμα και 12 μήνες μετά. Έχουν πολύ μεγάλη εμβέλεια οι εκλήψεις και ανάλογα μέσα στο χρόνο ποιοι πλανήτες ερεθίζουν τις μοίρες της έκλειψης. Αυτά. Ήθελα έτσι λίγο να καλωσορίσουμε τον Αύγουστο, εύχομαι να τον γλυκάνουμε και ναι, το επόμενο post θα είναι για την Αφροδίτη που θα μπει στο ζώδιο του Ζυγού, αλλά δεν είναι τόσο γλυκούλα παρόλο που κυβερνά τον Ζυγό, κάνει κάτι αντιθέσεις με Κρόνους, κάνει κάτι αντιθέσεις με Ποσειδώνες, με παραπλανήσεις, αλλά δεν είναι της παρούσης. Αυτά, γράψε μου ό,τι απορία έχεις και θα τα πούμε στο επόμενο post. Φιλιά πάρα πολλά.